ζυγοζύγα. Θα παρακαλώ πάρα πολύ να έρθουν τα σχετικά αξεσουάρ. Θα φέρουμε μερικά μπαλόνια. Ωραία. Είναι υπερπαραγωγή λίγο το νούμερο. Δεν έχω μπαταρία. Τι αυτό. Άκυρο. Τι πρόβλημα έχεις, δεν κατάλαβα. Πόσα σε πήραν εσένα για το stand-up μου του χιούμορ που έχεις. Λοιπόν, βάζουμε τα μπαλονάκια. Βάζουμε τα μπαλονάκια. Δεν ξέρω. Στα ποδαράκια, βάλτε τα μπαλονάκια. 2 μπαλόνια στο ένα πόδι, 2 μπαλόνια στο άλλο πόδι. Εδώ, η παραγωγή δεν σας προτίζει. Προσέξτε μην τα πατήσετε. Προσέξτε μην τα πατήσετε, τα θέλουμε. 2 μπαλόνια στο ένα πόδι. Ωραία. 2 μπαλόνια στο άλλο λίγο γρήγορα όμως, μην το χρονίσουμε το θέμα. Τι πάνω κάνω. Άντε ρανιά. 2 μπαλονάκια. Ωραία. Βάλε, τελείωνα τώρα που δεν τις σχολιάσουμε βάλει το θέμα. Πάλι και τα μπαλονάκια σου. Πάρε τα μπαλονάκια, μην πειράζει ακόμα τίποτα. Ακόμα τίποτα. Έλα το σιγά σιγά. Πού πήγαν τα άλλα στο πόδι εδώ πέρα, αυτός δεν έχει το μπαλόνι στο άλλο πόδι. Ναι, έλα γρήγορα. Τάσο. Γρήγορα. Ναι, Τάσο μπαλόνι μας θα κάνει. Βάλε λίγο. Λοιπόν, τελείωνε. Ο Ντό το παίρνει, ο Ντό το παίρνει. Αυτός είναι έτοιμος. Έλα εδώ. Έτοιμος είναι. Σιγά μην τα πατήσεις. Σιγά, ωραίος. Θα προσπαθήσω να πατήσω το ένα στο μπαλόνι του άλλου. Λοιπόν, ωραία. Εκεί. Και θα τις πεις, κοίταξε να δεις. Είναι στα μπαλόνια μου. Κατάλαβες, δεν τις πεις και ρίξεις αμέσως. Λοιπόν, έτοιμος αυτός. Κάτσε εδώ. Κάτσε εδώ. Σιγά σιγά. Έτοιμος και εσύ. Κάτσε και εσύ εδώ πέρα. Λοιπόν, ωραία. Και περιμένουμε και τον τέταρτο της παρέας. Άντε, Ράνια, το βάλαμε. Κοιτάξτε να δείτε τώρα τι θα κάνετε. Με το που θα αρχίσει η μουσική, θα αρχίσετε να γυρνάτε γύρω-γύρω και ο ένας θα προσπαθεί να σπάσει τα μπαλόνια των αλλωνών. Ωραία, το πούμε. Αυτός που θα μείνει έστω και με ένα μπαλόνι. Όλοι στον κόκκι! Όλοι στον κόκκι! Όπου αγάπη. Έρωτα. Ναι, αυτός που θα μείνει έστω με ένα μπαλόνι στο πόδι, θα κερδίσει ένα μεγάλο δώρο. Την αγάπη και επίδοση στην παραγωγή. Είμαστε έτοιμοι, είσαι έτοιμος? 3, 2, Όλοι στον κόκκι θα πάνε! Όλοι στον κόκκι! Όλοι στον κόκκι! Έχασε ο κόκκι, έχασε ο κόκκι. Είμαστε εμείς όμορφοι που εργάζουμε αυτά. Γιατί είστε και εσείς τόσο τα όμορφοι βέβαια να τα κάνετε, δεν παίζει. Ένα χρόνο χειροκρότημα για 4 παιδιά. Και το καλύτερο χειροκρότημά μας σε όλους εσάς που έχετε περισσότερο τρέλα από εμάς.